Γεια σας, είμαι ο Μιχάλης Μέξης και αυτό είναι το Psych to Perform επεισόδιο 68. Οι άνθρωποι είμαστε πλάσματα των συνηθιών μας. Δημιουργούμε συνήθειες και μετά αυτές οι συνήθειες μας χαρακτηρίζουν. Τι είναι οι συνήθειες? Οι συνήθειες είναι επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές, τις οποίες συχνά κάνουμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Τι σημαίνει αυτό? Η οδήγηση είναι μια συνήθεια. Το πλύσιμο των δοντιών το βράδυ ή το πρωί. Το στρώσιμο του κρεβατιού για κάποιους. Το πρωινό. Όλες αυτές οι συμπεριφορές είναι συνήθειες, τις οποίες έχουμε μάθει να κάνουμε. Κάποιοι από εμάς, κάποιοι άλλοι έχουν κάποιες άλλες συνήθειες, οι οποίες γίνονται σχεδόν αυτόματα τις πιο πολλές φορές. Γιατί αυτό? Γιατί ο εγκέφαλος ψάχνει τρόπους, έχει την ιδιότητα αυτή, ψάχνει τρόπους να καταναλώνει λιγότερη ενέργεια, να μην καταναλώνει τόσο νοητική ενέργεια σε καθημερινά πράγματα. Οπότε κάποιες συμπεριφορές προσπαθεί να τις βάζει σε κουτάκια, να τις ομαδοποιεί, ούτως ώστε να τις κάνει αυτοματοποιημένα. Να γίνονται δηλαδή με το λιγότερο κόστος ενέργειας. Φανταστείτε να χρειάζεται να σκέφτεστε καθημερινά την οδήγηση από το σπίτι μέχρι τη δουλειά ή να σκέφτεστε κάθε πρωί τι θα πρέπει να κάνετε ακριβώς, πώς θα βάλετε τα ρούχα σας και τι θα ακολουθήσει μετά από αυτό, μετά από τα ρούχα. Ποια είναι δηλαδή η σειρά των πραγμάτων που κάνετε από τη στιγμή που θα σηκωθείτε μέχρι τη στιγμή που θα πάτε στη δουλειά σας. Οπότε όλα αυτά προσπαθεί ο εγκέφαλος να κάνει ομαδοποιημένα, αυτόματα. Όσο πιο αυτόματα γίνονται, όσο πιο επαναλαμβανόμενα γίνονται, τόσο πιο αυτόματα γίνονται και τόσο πιο ακριβή κιόλας. Τόσο πιο καλά δηλαδή. Πιο αποδοτικά. Ξέρουμε ότι μπορεί πίσω από αυτή την αυτοματοποίηση να κρύφεται το Default Mode Network. Τι είναι αυτό? Μέσα από έρευνες έχουμε δει ότι όταν ένα άτομο σκέφτεται το παρελθόν, το μέλλον, στοχάζεται γενικά, αλλά δεν έχει μια συγκεκριμένη συμπεριφορά, δεν κάνει συγκεκριμένα πράγματα, δεν εστιάζει συγκεκριμένες δραστηριότητες, τότε ενεργοποιείται το Default Mode Network. Είναι διάφορες περιοχές του εγκεφάλου, έχει σχετιστεί και με το ασυνείδητο και ουσιαστικά διάφορα μέρη του εγκεφάλου ενεργοποιούνται ταυτόχρονα, άναρχα, αυθαίρετα, όταν κάποιος δεν κάνει κάτι συγκεκριμένο, αλλά πολύ απλά το μυαλό του ταξιδεύει. Okay. Το ίδιο κάνουμε όταν κάνουμε κάποιες αυτοματοποιημένες συνήθειες. Δηλαδή, εμείς συμπεριφερόμαστε με έναν τρόπο, αλλά ουσιαστικά δεν σκεφτόμαστε συγκεκριμένα τι κάνουμε, απλά το κάνουμε ως μέρος της καθημερινότητάς μας. Οι συνήθειες μπορεί να είναι κακές, μπορεί να είναι και καλές. Για παράδειγμα, η κακή διατροφή, το να τρώει κάποιος πολλά λιπαρά, το να μην μαγειρεύει, το να παραγγέλνει έτοιμο συσκευασμένο φαγητό, είναι θεωρητικά μια κακή συνήθεια. Είναι μια συνήθεια η οποία μπορεί να. Μια συμπεριφορά η οποία γίνεται επαναλαμβανόμενα και είναι συνήθεια. Μπορεί να οδηγήσει στο άτομο να είναι υπέρβαρο, να οδηγήσει σε παχυσαρκία. Από την άλλη πλευρά, το να μαγειρεύει κάποιος, να έχει εντάξει μια τέτοια συμπεριφορά στο πρόγραμμά του, να μαγειρεύει ή ακόμα παραπάνω να μαγειρεύει υγιεινά, είναι μια καλή συνήθεια. Η καθιστική ζωή, το να περνάει κάποιος πολύ χρόνο στον καναπέ, στην πολυθρόνα, είναι μια κακή συνήθεια. Επιβαρύνει το σώμα. Από την άλλη πλευρά, το να ασκείται κάποιος, να δραστηριοποιείται, να περνάει χρόνο έξω και σε δραστηριότητες, είναι μια καλή συνήθεια. Τα social media θεωρητικά είναι ένα εργαλείο το οποίο μας βοηθάει να κοινωνικοποιούμαστε. Ναι, σωστά, μπορεί όμως να γίνει και μια κακή συνήθεια όταν σκρολάρουμε πάρα πολύ, όταν αφιερώσουμε πάρα πολύ χρόνο στο να ψάχνουμε για πληροφορίες μέσα στα social media, άχρηστες πληροφορίες προφανώς, έτσι, να σκρολάρουμε τα βίντεο, τα shorts, έτσι και επενδύουμε όχι τόσο αποδοτικά το χρόνο μας, αλλά και επιβαρύνουμε και το σύστημα της δοπαμίνης. Ουσιαστικά του δίνουμε εύκολη τροφή και δημιουργούμε ένα πιο εύκολο crash, δηλαδή πιο εύκολα αυξάνουμε πολύ εύκολα την δοπαμίνη μας και μετά έχουμε πιο πολύ ανάγκη από δοπαμίνη και την αναζητούμε μέσα στα social media και όχι στην ζωή, δηλαδή εθιζόμαστε ουσιαστικά. Το διάβασμα από την άλλη πλευρά είναι μια πιο καλή συνήθεια,
μια πιο καλή συμπεριφορά. Γιατί σε βάζει μια διαδικασία να πασχίζεις λίγο, να προσπαθείς λίγο για να αποκτήσεις γνώση. Και φυσικά αποκτάς κάποια γνώση, σου μένει και κάποια γνώση. Κακές συνήθειες, καλές συνήθειες. Διαφορετικές στον καθένα, υπάρχουν πάρα πολλές. Συνήθως είναι δύσκολο να απορρίψεις μια κακή συνήθεια ή να τη σταματήσεις τελείως. Αυτό που δουλεύει πιο πολύ είναι να αλλάξεις μια κακή συνήθεια με μια άλλη συνήθεια, με καλή συνήθεια. Δηλαδή να δημιουργήσεις μια καινούργια συνήθεια η οποία να πάρει το μέρος της παλιάς. Να δημιουργήσεις δηλαδή μια συνήθεια που να αποδυναμώσει το παλιό pathway, το παλιό μονοπάτι που συνήθιζες νευρολογικά να ακολουθείς και να ακολουθείς ένα καινούργιο μονοπάτι. Δηλαδή να δημιουργήσεις στον εγκέφαλό σου μια καινούργια συμπεριφορά, η οποία επαναλαμβανόμενα θα αποδυναμώσει την προηγούμενη συμπεριφορά και θα οδηγήσει μια καινούργια συνήθεια. Γιατί δεν θέλω να πω παραπάνω στη βιολογία, αλλά είναι πιο εύκολο από το να σταματήσει μια συνήθεια να την αντικαταστήσει με μια άλλη συνήθεια. Μια έρευνα των Λάλη και 100 του 2009 έδειξε ότι θέλει κατά μέσο όρο 66 μέρες, δηλαδή 2 μήνες περίπου, για να γίνει μια συμπεριφορά συνήθεια. Τι κάνουν αυτοί? Αυτοί εκπαιδεύσανε κάποιους συμμετέχοντες σε κάποιες συμπεριφορές όπως είναι η πρόσληψη νερού, δηλαδή να πίνουν παραπάνω νερό, η καλή διατροφή, και τους ζήτησαν να το κάνουν αυτό επαναλαμβανόμενα για να δημιουργήσει μια συνήθεια. Και στις 66 μέρες ήταν ο μέσος όρος. Βέβαια, αυτό δεν ισχύει ακριβώς. Άλλοι θέλανε 18 μέρες για να αναφέρουν την αναπτύξη μια συνήθεια και άλλοι θέλανε 200 και μέρες. Άρα αυτό δεν είναι, δεν είναι αποδεικτικό το ότι τόσες μέρες χρειαζόμαστε. Είναι διαφορετικό τον καθένα και εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Αλλά μια συμπεριφορά, εάν γίνει επαναλαμβανόμενα, μπορεί να γίνει συνήθεια. Σύμφωνα με το μοντέλο του Fogg, ο Fogg είναι ένας κοινωνικός επιστήμονας, θα έλεγα, κοινωνιολόγος ίσως, με το μοντέλο της δημιουργίας συμπεριφοράς, συμπεριφορικό μοντέλο, για να αλλάξει κάποιος μία συμπεριφορά, χρειάζονται 3 βασικά στοιχεία. Ή μάλλον για να δημιουργήσει κάποιος μια συμπεριφορά καινούργια, χρειάζονται 3 βασικά στοιχεία. Το ένα είναι η παρακίνηση, το άλλο η ικανότητα και το τελευταίο το έναυσμα. Η παρακίνηση είναι ουσιαστικά το άτομο να απολαμβάνει, να παίρνει ικανοποίηση από αυτή τη συμπεριφορά. Να του αρέσει αυτή η συμπεριφορά, να είναι εσωτερικά παρακινούμενο να την κάνει. Για παράδειγμα, ένα παιδί το οποίο παίζει μπάσκετ και παίζει συστηματικά μπάσκετ, να του αρέσει αυτό το άθλημα, του αρέσει αυτή η ασχολία. Ή κάποιος ο οποίος μαγειρεύει θα πρέπει να βρίσκει μια ικανοποίηση μέσα από αυτό. Δηλαδή μια εσωτερική παρακίνηση. Η ικανότητα, το δεύτερο στοιχείο του Fogg, του μοντέλου του Fogg, είναι ότι η συμπεριφορά αυτή πρέπει να είναι σχετικά εύκολη για το άτομο. Αν είναι πάρα πολύ δύσκολη, δεν θα μπορέσει να την ακολουθήσει. Πρέπει να είναι σχετικά εύκολη και να είναι μέσα στα πλαίσια των ικανοτήτων του. Δηλαδή να μπορεί με κάποια προσπάθεια ή λιγότερη ή λίγο περισσότερη να την εκτελέσει. Και το τελευταίο είναι το έναυσμα, το τελευταίο στοιχείο. Δηλαδή θα πρέπει να υπάρχει κάποιος λόγος, κάποιο ερέθισμα, το οποίο να πάρει το άτομο αυτό, να το εκμεταλλευτεί κατά κάποιο τρόπο και να ξεκινήσει μια συμπεριφορά. Για παράδειγμα, η γέννηση ενός παιδιού είναι ένα έναυσμα. Είναι ένα έναυσμα για να μάθει Είναι ένα έναυσμα, για παράδειγμα, είτε για τη δημιουργία μιας συμπεριφοράς, το να μάθει ένας πατέρας ή μια μητέρα να μαγειρεύει πιο υγιεινά, είτε για την αποτροπή μιας συμπεριφοράς, όπως μια ρυψοκίνδυνη συμπεριφοράς, όπως είναι το να τρέχει σε αγώνες με τη μηχανή. Θα αναφέρω κάποια παραδείγματα τώρα. Για να μιλήσω πιο συγκεκριμένα για τα 3 αυτά στοιχεία, την παρακίνηση, την ικανότητα και το ένασμα, θα ακολουθήσω το μοντέλο εδώ του Fogg, ο οποίος περιγράφεται για την παρακίνηση. Υπάρχουν πάλι 3 πυλώνες. Είναι ο πόνος ή η ευχαρίστηση, που αυτό ουσιαστικά είναι η ανταμοιβή, δηλαδή το αν σου δημιουργεί πόνο αυτή η συμπεριφορά, αν σε δυσκολεύει πάρα πολύ, στο βαθμό να μην την αντέχεις, ή εάν σου προκαλεί ευχαρίστηση. Για παράδειγμα, για κάποιον το να
βγήκε να περπατήσει κάποια χιλιόμετρα, μπορεί να του προκαλεί μεγάλη δυσφορία, να μην μπορεί καθόλου να το κάνει, να μην του αρέσει καθόλου. Παρ' όλα αυτά, και το είναι παράδοξο, εάν τελειώσει την δραστηριότητα αυτή, είναι πολύ πιθανό να νιώθει μια ικανοποίηση. Οπότε δεν πρέπει να εστιάζει κάποιος μόνο στο συναίσθημα που του δίνει η συμπεριφορά αυτή εκείνη τη στιγμή, αλλά και στο μετά. Μετά από τη συμπεριφορά. Αν κάποιος δηλαδή ασκείται, δεν πρέπει να εστιάζει στη δυσφορία που ίσως νιώθει κατά τη διάρκεια της άσκησης, αλλά και στο πώς θα νιώθει μετά. Ποια είναι η ανταμοιβή που παίρνει μετά. Οπότε έχουμε λοιπόν τον πόνο ή την ευχαρίστηση. Απ' την άλλη πλευρά, κάποιος ο οποίος μπορεί κάθε βράδυ να βλέπει μια σειρά στο Netflix, παίρνει ευχαρίστηση, απολαμβάνει το suspense της ταινίας, τη δράση και το καθεξής. Οπότε έχουμε λοιπόν το ένα κομμάτι αυτό, τον πόνο και την ευχαρίστηση. Το δεύτερο κομμάτι είναι η ελπίδα ή ο φόβος. Κάποιος μπορεί να ξεκινήσει μια συμπεριφορά από φόβο, δηλαδή μπορεί να έχει μια ασθένεια, να διαγνώσει μια ασθένεια και να ξεκινήσει, για παράδειγμα, το περπάτημα, ας πούμε το προηγούμενο παράδειγμα, με στόχο να βελτιώσει την φυσική του κατάσταση. Εντάξει. Είναι ο φόβος λοιπόν που τον οδηγεί στη δημιουργία της συμπεριφοράς αυτής, ή η ελπίδα αντίστοιχα για κάτι καλύτερο. Και το τελευταίο κομμάτι της παρακίνησης κατά τον FOG είναι η κοινωνική αποδοχή. Η κοινωνική απόρριψη είναι πολύ σημαντική και τραυματική για ένα άτομο. Ξέρουμε ότι οι άνθρωποι είμαστε κοινωνικά πλάσματα, ότι λειτουργούμε σε ομάδες και ότι επιζητάμε την αποδοχή των υπολείπων του είδους μας. Οπότε μια ενδεχόμενη απόρριψη μπορεί να είναι πάρα πολύ καταστροφική για την ψυχολογία ενός ανθρώπου. 3 στοιχεία λοιπόν όσον αφορά την παρακίνηση: ο πόνος και η ευχαρίστηση που θα δώσει αυτή τη συμπεριφορά, η ελπίδα ή ο φόβος που θα συνοδεύσουν τη συμπεριφορά αυτή και η κοινωνική αποδοχή. Αν αυτό που κάνω είναι αποδεκτό, αν κλέβω, αν σκοτώνω, δεν είναι μια κοινωνικά αποδεκτή συμπεριφορά, είναι παρεκκλίνουσα συμπεριφορά και δεν την κάνουν, δεν είναι τυπική. Γι' αυτό δεν την κάνουν και οι άνθρωποι. Το δεύτερο στοιχείο, βασικό στοιχείο, είναι η ικανότητα, όπως είπαμε, και αυτή η ικανότητα περιγράφεται με επιμέρους κομμάτια από το FOG. Τα επιμέρους κομμάτια αυτά είναι ο χρόνος, το χρήμα, η σωματική κεφαλική προσπάθεια, η αποκλίνουσα συμπεριφορά, όπως είπαμε πριν, όσον αφορά την κοινωνική αποδοχή, και η ρουτίνα. Να δούμε το καθένα ξεχωριστά. Ο χρόνος. Μπορεί το άτομο αυτό να επενδύσει τον χρόνο που χρειάζεται μια συμπεριφορά. Αν, για παράδειγμα, θέλει να ξεκινήσει ένα νέο όργανο, μουσικό όργανο, κιθάρα, μπορεί να επενδύσει μία ώρα την ημέρα ή τουλάχιστον όσο χρειάζεται για να υιοθετήσει αυτή τη νέα συμπεριφορά. Τα χρήματα. Έχει τα χρήματα να αγοράσει την κιθάρα ή τα μαθήματα. Σωματική κεφαλική προσπάθεια. Μπορεί να επενδύσει και την προσπάθειά του, να δώσει τον κόπο που χρειάζεται για να μάθει. Ένας νεότερος άνθρωπος είναι πιο εύκολο να επενδύσει προσπάθεια, να επενδύσει κόπο. Ένας μεγαλύτερος άνθρωπος, της τρίτης ηλικίας, είναι πιο δύσκολο να επενδύσει προσπάθεια. Η αποκλίνουσα συμπεριφορά που είπαμε και η ρουτίνα. Η νέα συμπεριφορά που θα δημιουργήσεις, πόσο κοντά είναι στη ρουτίνα που έχεις. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει συνηθίσει να περνάει πάρα πολύ χρόνο μέσα στο σπίτι, θα είναι πιο δύσκολο να υιοθετήσει μια συμπεριφορά που είναι εκτός σπιτιού από μια συμπεριφορά που είναι εντός σπιτιού. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που περνάει πάρα πολύ χρόνο μέσα στο σπίτι μπορεί πιο εύκολα να ξεκινήσει τη μαγειρική παρά να ξεκινήσει το περπάτημα, να μείνουμε στα παραδείγματα που είπαμε. Και όσον αφορά το τρίτο μέρος, το τρίτο κομμάτι του μοντέλου της δημιουργίας μιας συμπεριφοράς από τον FOG, το έναυσμα, ο FOG μας παρουσιάζει τα 3 μέρη του: την πυροδότηση, την διευκόλυνση και την υπενθύμηση. Η πυροδότηση είναι, με τον όρο πυροδότηση, εννοεί οποιοδήποτε ερέθισμα το οποίο μπορεί να ξεκινήσει μια καινούργια συμπεριφορά. Είπαμε, ένα παιδί μπορεί να ξεκινήσει
να οθήσετε ένα άτομο στο να ξεκινήσει να τρώει πιο υγιεινά ή να μαγειρεύει πιο υγιεινά ή να προσέχει πιο πολύ τη σωματική του υγιεινή, για παράδειγμα. Αντίστοιχα, ένα θέμα υγείας ή μια καινούργια γνωριμία μπορεί να οδηγήσει ένα άτομο να ξεκινήσει πάλι ή να σταματήσει μια προηγούμενη συμπεριφορά αρνητική ή να ξεκινήσει μια καινούργια συμπεριφορά. Όλα αυτά είναι γεγονότα, αριθμήματα τα οποία λειτουργούν ως ερεθίσματα. Έτσι. Διευκόλυνση, όταν υπάρχει ψηλό επίπεδο παρακίνησης, δηλαδή όταν το ερέθισμα έχει δώσει μια νέα συμπεριφορά και το άτομο θέλει, του αρέσει, δεν θα ξεκινήσει, αλλά υπάρχει χαμηλό επίπεδο ικανότητας, τότε πλέον μιλάμε για διευκόλυνση, δεύτερο στοιχείο του ενάσματος. Αν λοιπόν κάποιος θέλει να ξεκινήσει το μαγείρεμα, τη μαγειρική, και το θέλει πάρα πολύ, αλλά δεν έχει την ικανότητα, δεν είναι ακόμα σε επίπεδο αυτό, εκεί μετά μπαίνουν τρόποι με τους οποίους μπορεί αυτό να διευκολύνει τη συμπεριφορά αυτή. Να πάρει έναν οδηγό μαγειρικής, να πάρει τα κατάλληλα σκεύη, έτσι, ή τουλάχιστον να πάρει πιο σύγχρονα σκεύη, να το βοηθήσουν να μαγειρεύει πιο εύκολα. Εντάξει. Η διευκόλυνση λοιπόν, δεύτερο κομμάτι, πώς θα κάνει τη δουλειά του πιο εύκολα. Και το τρίτο κομμάτι είναι η υπενθύμηση. Στην υπενθύμηση υπάρχει και υψηλή παρακίνηση, δηλαδή και το άτομο θέλει, του αρέσει αυτό που κάνει, και ικανότητα, μπορεί να το κάνει σχετικά εύκολα ή με λίγη προσπάθεια, αλλά χρειάζεται κάποια reminders. Τα reminders αυτά μπορεί να είναι κάποια coach, μπορεί να είναι που παρακολουθεί, έχει γραμμένα σημειώσεις του ή σε κάποιο πίνακα και συνεχώς του υπενθυμίζουν την συνήθεια αυτή, τη συμπεριφορά αυτή. Υπενθυμίζεις μπορεί να είναι άλλοι άνθρωποι, οι οποίοι μοιράζονται τη συμπεριφορά αυτή μαζί του. Για παράδειγμα, μπορεί να έχει έναν φίλο ή μια φίλη που να μαγειρεύουν μαζί, ας μείνουμε στη μαγειρική, και να παίρνει ένα τηλέφωνο τον άλλον ως υπενθύμηση ότι πάμε να φτιάξουμε συγκεκριμένο φαγητό. Άρα, στο ένασμα, στο τελευταίο κομμάτι του μοντέλου του FOG, του περιφερικού μοντέλου του FOG, έχουμε την πυροδότηση, τη διευκόλυνση και την υπενθύμηση. Αυτό λοιπόν είναι το μοντέλο που δημιούργησε αυτός ο κοινωνιολόγος σχετικά με το πώς μπορεί κάποιος να δημιουργήσει μία νέα συμπεριφορά. Και η επαναλαμβανόμενη συμπεριφορά γίνεται συνήθεια, όπως είπαμε. Συνεχίζει λοιπόν ο FOG και μας προτείνει τη λέξη WIN. Η λέξη WIN είναι abbreviation των want, θέλω, της θέλησης, του innate skill, έμφυτη ικανότητα, και του now, τώρα. Και αντιστοιχούν στα βασικά στοιχεία του μοντέλου του, που είναι η παρακίνηση, η ικανότητα και το ένασμα. Win για παρακίνηση, want για παρακίνηση, innate skill για ικανότητα και now για το ένασμα. Και σου λέει λοιπόν ότι μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτό το abbreviation, αυτό το win, εύκολα για να υπενθυμίζεις στον εαυτό σου πώς θα ξεκινήσει μία καινούργια συμπεριφορά. Το επεισόδιο λοιπόν αυτό σχετίζεται με τη δημιουργία συνηθιών, με το ποια είναι η σχέση μεταξύ αρνητικών συνηθιών και θετικών συνηθιών, που παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή μας. Αν κατανοήσει κάποιος ότι το μεγαλύτερο κομμάτι της καθημερινότητάς μας το κάνουμε αυτοματοποιημένα. Είναι η συνήθεια. Δεν το σκεφτόμαστε. Από εκεί κατανοούμε πόσο σημαντικό κομμάτι είναι της ζωής μας είναι οι συνήθειες και πόσο πολύ μας χαρακτηρίζουν. Μας λέει λοιπόν ο FOG πώς έχει αυτός μελετήσει τη συμπεριφορά και πώς εμείς μέσα από το WIN μπορούμε να υιοθετήσουμε το μοντέλο του για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια καινούργια συμπεριφορά. Οι προτροπές μου: μελέτησε λίγο, αξιολόγησε μάλλον τις συμπεριφορές, τις συνήθειες που έχεις και κατανόησε πώς αυτές οι συνήθειες αντιστοιχούν στο μοντέλο αυτό. Ποια είναι η εσωτερική παρακίνηση που έχεις για να ακολουθήσεις μια συγκεκριμένη συνήθεια που μπορεί να κάνεις. Σε ποιο βαθμό αντιστοιχεί με την ικανότητά σου και ποιο είναι το ένασμα, ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι που σε κάνουν να ακολουθήσεις τη συνήθεια αυτή. Το επόμενο βήμα
επιλέξει μια κακή συνήθεια ή μια όχι τόσο ωφέλιμη συνήθεια και να την αντικαταστήσει με μια πιο καλή συνήθεια, με μια πιο ωφέλιμη συνήθεια. Και το τελευταίο κομμάτι είναι να χρησιμοποιήσει το win, το want, innate skill και now, το abbreviation αυτό από τον Fogg, για να μετατρέψει μια κακή συνήθεια να αντικαταστήσει και να μετατρέψει μια κακή συνήθεια σε μια καλύτερη συνήθεια. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο, ελπίζω να σας άρεσε. Θα χαρώ να σας δω στα social, ακολουθήστε το podcast αν θέλετε στο Spotify ή στο YouTube και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.